Το δεύτερο τεύχος του παιδικού περιοδικού «Παιδικός κόσμος» κυκλοφορεί σύντομα. Το ψηφιακό περιοδικό που γεμίζει τα παιδικά χαμόγελα με φαντασία, παιχνίδι και γνώση. Μέσα σε κάθε τεύχος, μικροί αλλά και μεγάλοι φίλοι θα ανακαλύψουν έναν υπέροχο κόσμο με διασκεδαστικές κάρτες γνώσεων, παραμύθια και αφηγήσεις, σταυρόλεξα, γρίφη και quiz, δωρεάν ψηφιακά παιχνίδια, ηχητικά άρθρα και podcasts, σελίδες ζωγραφικής και ζωγραφοσελίδες, ζωγραφοανέκδοτα, ενίγματα και κατασκευές, μουσική και ζωγραφικοί διαγωνισμοί, παιδικά ποίηματα και παιδική μόδα, οικονομαθηματάκια και οδηγοί, συμβουλές για γονείς, λαογραφία και μύθοι και φυσικά πολλά δώρα και διαγωνισμοί σε κάθε τεύχος. Το ψηφιακό περιοδικό «Παιδικός κόσμος» δεν είναι απλά ένα περιοδικό. Είναι ο πολύχρωμος φίλος που περιμένει κάθε παιδί για να του ανοίξει την πόρτα στο παιχνίδι, τη μάθηση και τη φαντασία.